Κάθε οργανισμός, κάθε εταιρεία είναι στην πραγματικότητα ένας θησαυρός γνώσης. Σκεφτείτε το, από την τεράστια εμπειρία των παλαιότερων μέχρι τις ολόφρεσκες καινοτόμες ιδέες των νεότερων. Κι όμως, πόσο συχνά έχουμε την αίσθηση ότι όλη αυτή η γνώση μένει κάπου κλειδωμένη, παγιδευμένη, αντί να κυλάει ελεύθερα και να βοηθάει τους πάντες? Είναι ένα ερώτημα που όλοι έχουμε κάνει στον εαυτό μας κάποια στιγμή, έτσι δεν είναι? Γιατί μια φανταστική λύση που βρήκε ένα τμήμα δεν φτάνει ποτέ στο διπλανό γραφείο? Γιατί τελικά επαναλαμβάνουμε ξανά και ξανά τα ίδια λάθη? Η απάντηση λοιπόν δεν βρίσκεται ούτε στα πολύπλοκα συστήματα, ούτε στις αυστηρές διαδικασίες. Βρίσκεται μέσα μας, στους ανθρώπους. Οι ειδικοί δίνουν σε αυτό το φαινόμενο ένα όνομα: σύλλο γνώσης. Αλλά ας το ξεκαθαρίσουμε. Δεν μιλάμε για κυριολεκτικούς τοίχους από τούβλα και τσιμέντο. Τα εμπόδια αυτά είναι αόρατα. Είναι ψυχολογικά και βαθιά, μα βαθιά ανθρώπινα. Είναι στην ουσία η νοητή τύχη που υψώνουμε ανάμεσά μας και που, χωρίς να το καταλαβαίνουμε, φρενάρουν την πρόοδο. Για να καταλάβουμε γιατί χτίζονται αυτοί οι τύχοι, πρέπει να κάνουμε ένα zoom in. Να μπούμε τρόποντινά μέσα στο μυαλό του εργαζομένου. Πάμε να εξετάσουμε τους 3 βασικούς ψυχολογικούς παράγοντες που καθορίζουν τελικά αν κάποιος θα μοιραστεί τη γνώση του ή αν θα την κρατήσει ζηλότυπα για τον εαυτό του. Το πρώτο κομμάτι αυτού του πάζλ είναι η στάση. Προσοχή, δεν μιλάμε για κάτι περαστικό, μια διάθεση της στιγμής. Η στάση είναι μια βαθιά ριζωμένη μόνιμη τάση που έχουμε απέναντι στην ίδια την ιδέα του να μοιραζόμαστε. Είναι η στάση μας θετική, είναι αρνητική, ή μήπως είναι απλώς αδιάφορη? Για να το κάνουμε πιο απλό, κάθε στάση έχει 3 μέρη. Το συναισθηματικό, πώς νιώθω εγώ με την ανταλλαγή γνώσης? Μου προκαλεί άγχος, μήπως χάσω το πλεονέκτημά μου, ή χαρά επειδή βοηθάω? Το γνωστικό, τι πιστεύω στην πραγματικότητα? Ότι θα με βοηθήσει ή ότι θα με βλάψει? Και τέλος, το συμπεριφορικό, που είναι το αποτέλεσμα. Όλα αυτά μαζί, πώς με οθούν τελικά να δράσω? Θα μιλήσω ή θα σωπάσω? Και κάπου εδώ ερχόμαστε σε ένα πολύ κλασικό σενάριο. Ας ακούσουμε τη σκέψη της Μαρίας. Αυτή η φράση, από μόνη της, κρύβει μια βαθιά αρνητική στάση και τροφοδοτείται από τι? Από φόβο. Ο φόβος της απώλειας της μοναδικότητας, ο φόβος του να μην είναι πια αναντικατάσταπη, οδηγεί κατευθείαν στην απόκριση γνώσης. Η γνώση δηλαδή μετατρέπεται σε ένα είδος όπλου αυτοπροστασίας. Πέρα όμως από τις τάσεις μας, που καλό είναι να ξέρουμε ότι μπορούν και να αλλάξουν, υπάρχουν και κάποια πιο σταθερά, πιο βαθιά χαρακτηριστικά μας. Αυτό μας φέρνει στο δεύτερο στοιχείο, την προσωπικότητα, τον σκληρό πυρήνα του ποιοι είμαστε. Το γνωστό μοντέλο των 5 μεγάλων παραγόντων είναι ένα φανταστικό εργαλείο για να το καταλάβουμε αυτό. Ας το σκεφτούμε απλά. Ένα άτομο με υψηλή εξωστρέφεια και συγκαταβατικότητα, δηλαδή κάποιος κοινωνικός και φιλικός, δεν είναι σχεδόν από τη φύση του πιο διατεθειμένος να συνεργαστεί και να μοιραστεί σε σχέση με κάποιον που είναι πιο κλειστός, πιο μοναχικός και απόμακρος. Είναι σχεδόν αυτονόητο. Το παράδειγμα του Κώστα το δείχνει τέλεια. Ο Κώστας δεν περιμένει κάποια εντολή από ψηλά. Η κοινωνική και ανοιχτή του φύση, η ίδια του η προσωπικότητα, τον οθεί να πάρει πρωτοβουλίες. Γίνεται, στην ουσία, ο καταλύτης που σπάει τα σιλό και χτίζει γέφυρες εμπιστοσύνης ανάμεσα στους συναδέλφους του. Ο τρίτος και τελευταίος ατομικός παράγοντας είναι η ταυτότητα. Και δεν εννοούμε απλώς τον τίτλο της θέσης, το ταμπελάκι της πόρτας. Εννοούμε το πώς αντιλαμβανόμαστε τον εαυτό μας μέσα στο πλαίσιο της δουλειάς. Το ερώτημα είναι, είμαι ένας απλός εκτελεστής εντολών ή είμαι ένας φορέας αλλαγής? Η περίπτωση της Ελένης είναι πραγματικά διαφωτιστική. Δεν βλέπει τον εαυτό της απλώς σαν μια μάνατζερ. Ταυτίζεται με κάτι μεγαλύτερο, με μια ανώτερη αποστολή. Αυτή η πανίσχυρη επαγγελματική ταυτότητα μετατρέπει την καθημερινή της ρουτίνα σε μια πράξη προσφοράς και αυτό από μόνο του την παρακινεί να μοιράζεται τη γνώση για το κοινό καλό. Λοιπόν, αφού είδαμε τι γίνεται μέσα στο μυαλό του κάθε ατόμου ξεχωριστά, ήρθε η ώρα να κάνουμε ένα βήμα πίσω, ένα zoom out που λέμε. Πάμε να δούμε πώς όλοι αυτοί οι ατομικοί παράγοντες επηρεάζουν τη δυναμική ολόκληρης της ομάδας. Και εδώ είναι που τα πράγματα γίνονται πραγματικά δύσκολα. Γιατί εδώ συναντάμε τη μεγαλύτερη πρόκληση. Το λεγόμενο κοινωνικό δίλημμα της ανταλλαγής γνώσης. Το κλασικό παράδειγμα με το δίλημμα του φυλακισμένου το εξηγεί τέλεια. Για να υπάρξει συλλογικό όφελος, απαιτείται συνεργασία. Όμως, το ατομικό ένστικτο της αυτοσυντήρησης, πολύ συχνά, μας οθεί να προστατεύσουμε πρώτα τον εαυτό μας, ακόμα και αν αυτό, μακροπρόθεσμα, βλάπτει ολόκληρη την ομάδα.
Ας το δούμε καθαρά. Η απόκρυψη της γνώσης δίνει μια ψευδαίσθηση ατομικής δύναμης, αλλά το αποτέλεσμα είναι η συλλογική στασιμότητα. Από την άλλη, η ανταλλαγή της γνώσης κρύβει ένα ατομικό ρίσκο, αλλά στο τέλος οδηγεί σε συλλογική επιτυχία. Εδώ λοιπόν βρίσκεται το κρίσιμο ερώτημα που κάθε οργανισμός πρέπει να απαντήσει. Ποια από τις δύο συμπεριφορές ενθαρρύνει στην πράξη? Όχι στα λόγια, στην πράξη. Αυτό το δίλημμα όμως δεν μπορεί να λυθεί μόνο στο επίπεδο μιας ομάδας. Και αυτό μας φέρνει στο τελικό, στο πιο μεγάλο επίπεδο, τον ίδιο τον οργανισμό. Το πρόβλημα δεν είναι απλά ατομικό ή ομαδικό, είναι συστημικό. Το ερώτημα είναι πώς μπορεί ολόκληρη η δομή, ολόκληρη η κουλτούρα να ενθαρρύνει τη συνεργασία. Ένας από τους πιο ισχυρούς μοχλούς που έχει ένας οργανισμός στα χέρια του είναι ο προσανατολισμός των στόχων. Όταν η κουλτούρα εστιάζει στη βελτίωση, τότε οι άνθρωποι συνεργάζονται για να μάθουν όλοι μαζί. Όταν όμως εστιάζει στην επίδοση, τότε οι άνθρωποι ανταγωνιζόνται για το ποιος θα φανεί καλύτερος και πολύ συχνά αυτό σημαίνει ότι κρύβουν τη γνώση τους. Ας πάρουμε την περίπτωση του Γιώργου. Η αξία του, στο μυαλό του, είναι συνδεδεμένη με το να είναι ο μοναδικός που ξέρει κάτι. Αυτή η νοοτροπία της επίδοσης, του «πρέπει να φανώ εγώ ο καλύτερος», τον μετατρέπει σε εμπόδιο. Δεν ενδυναμώνει την ομάδα του. Τη χειραγωγεί, κρατώντας τη γνώση σαν να ήταν όμηρος. Και τώρα ας ξαναδούμε τη Μαρία, αλλά με έναν εντελώς διαφορετικό προσανατολισμό. Εδώ ο στόχος της είναι ξεκάθαρα η βελτίωση της ομάδας. Κανείς δεν της το ζήτησε, παρατηρεί ένα πρόβλημα και αναλαμβάνει δράση για το καλό του συνόλου. Μετατρέπει δηλαδή ένα καθημερινό πρόβλημα σε μια ευκαιρία για συλλογική μάθηση. Ωραία. Έχοντας λοιπόν αναλύσει τα αίτια σε κάθε επίπεδο, ατομικό, ομαδικό, οργανωσιακό, ας περάσουμε επιτέλους στις λύσεις. Πώς μπορούμε πρακτικά να ξεκλειδώσουμε όλη αυτή την παγιδευμένη γνώση και να χτίσουμε μια κουλτούρα δημιουργικότητας? Πάμε να δούμε 3 πολύ συγκεκριμένες στρατηγικές. Πρώτον και κυριότερον, η ηγεσία. Όλα, μα όλα ξεκινούν από την κορυφή. Οι ηγέτες πρέπει να είναι το ζωντανό παράδειγμα. Πρέπει να συνδέουν την ανταλλαγή γνώσης με έναν ανώτερο σκοπό, με το γιατί κάνουμε ό,τι κάνουμε. Και, ίσως το πιο σημαντικό απ' όλα, πρέπει να δημιουργούν ένα περιβάλλον ψυχολογικής ασφάλειας. Ένα περιβάλλον όπου η ευαλωτότητα του «δεν ξέρω» δεν θεωρείται αδυναμία, αλλά αφετηρία για μάθηση. Δεύτερον, ο σωστός σχεδιασμός. Πώς κάνουμε τη συνεργασία να είναι η εύκολη ή φυσική επιλογή? Αυτό συμβαίνει να δημιουργούμε συγκεκριμένες δομές, όπως οι κοινότητες πρακτικής, όπου οι άνθρωποι μπορούν να μιλήσουν ανοιχτά. Σημαίνει να δίνουμε επίσημα τον χρόνο που απαιτείται μέσα στο πρόγραμμα της δουλειάς και φυσικά να παρέχουμε τα κατάλληλα ψηφιακά εργαλεία που κάνουν τη συνεργασία παιχνιδάκι. Και τρίτον, η αναγνώριση. Ο κανόνας εδώ είναι πολύ απλός. Ό,τι επιβραβεύεται, αυτό και επαναλαμβάνεται. Αν η ανταλλαγή γνώσης δεν είναι κομμάτι της επίσημης αξιολόγησης, θα θεωρείται πάντα κάτι δευτερεύον, κάτι προαιρετικό. Η δημόσια αναγνώριση και η ξεκάθαρη σύνδεση με την καριέρα στέλνουν ένα πανίσχυρο μήνυμα. Εδώ, σε αυτόν τον οργανισμό, η συνεργασία είναι ο δρόμος προς την επιτυχία. Συνοψίζοντας, δεν μπορούμε να απαιτούμε την ανταλλαγή γνώσης αν δεν την κάνουμε πρώτα ασφαλή ψυχολογικά, αν δεν της δώσουμε έναν ξεκάθαρο σκοπό και φυσικά αν δεν την επιβραβεύσουμε. Αυτοί οι 3 πυλώνες είναι που μεταμορφώνουν τη γνώση από προσωπική ιδιοκτησία σε πολύτιμο συλλογικό κεφάλαιο. Και όλη αυτή η ανάλυση μας αφήνει με μια τελική σκέψη. Κοιτάζοντας αυτό το παζλ, η ερώτηση που μένει είναι προσωπική για το περιβάλλον που βιώνει ο καθένας. Στη δική σας ομάδα, στο δικό σας οργανισμό, ποιο είναι άραγε το κομμάτι του παζλ που λείπει για να ολοκληρωθεί επιτέλους η εικόνα και η γνώση να αρχίσει να ρέει ελεύθερα?